Ολοκληρώθηκε πριν από λίγη ώρα η επίσημη επίσκεψή μου στο Κατάρ, στην Ντόχα. Είχα την ευκαιρία να γίνω δεκτός από τον Πρωθυπουργό και Υπουργό Εξωτερικών της χώρας και να έχουμε μια εκτεταμένη διμερή συνάντηση με την Υπουργό Άμυνας. Με τον Υπουργό Άμυνας συζητήσαμε καταρχήν το διμερές πλαίσιο, την αμυντική μας συνεργασία, τη δυνατότητα να παράσχουμε εκπαίδευση και φιλοξενία στην αεροπορία του Κατάρ. Όπως είναι γνωστό, το Κατάρ χρησιμοποιεί επίσης Ραφάλ, όπως και εμείς, αλλά επίσης να δημιουργήσουμε έναν άξονα συνεργασίας με την προσπάθεια που κάνουμε στο ΕΛΚΑΚ και την ελληνική αμυντική καινοτομία. Ενημέρωσα επίσης τον ομόλογό μου για το περιεχόμενο της Ατζέντας 2030, τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε για τη μεταρρύθμιση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Πέρα από αυτό όμως, είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια βαθιά συζήτηση για την ευρύτερη κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Την κατάσταση στη Συρία, την κατάσταση στο Λίβανο, μετά μάλιστα την χθεσινή επίσκεψη του Πρωθυπουργού κ. Μητσοτάκη, την κατάσταση επίσης στη Γάζα, αλλά και την ευρύτερη πιθανότητα να μπορέσουμε από τη δική μας πλευρά, από την ελληνική πλευρά, να συμμετάσχουμε και να έχουμε έναν επικοδομητικό ρόλο στην επίτευξη ενός περιγράμματος ειρήνης και σταθερότητας. Τέλος, θα ήθελα να σημειώσω ότι το Κατάρ είναι μια χώρα που έχει υπογράψει την UNCLOS, την Διεθνή Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας. Και είχα την ευκαιρία να εξηγήσω στους Καταρινούς συνομιλητές μου πόσο μεγάλη σημασία έχει η UNCLOS και γενικά η επίτευξη μιας συνεννόησης επί τη βάση του διεθνούς δικαίου και του διεθνούς δικαίου της θάλασσας στα διεθνή πράγματα.